Καλησπέρα. Εγώ σήμερα δυσαρεστήθηκα λιγάκι, γιατί δεν μου είχαν πει ότι θα μπορούσα να έχω και ένα πρόμο. Επομένως, θα κάνω κάτι άλλο. Επειδή μου ζητήθηκε να μιλήσω για την πορεία μου γενικότερα, δεν πάει μπροστά. Πήγε. Θα προσπαθήσω να ξεδιπλώσω τον εαυτό μου. Επομένως, το καλύτερο που μπορώ να κάνω είναι στριπτής. Μέχρι εδώ. Αν είσαστε καλά παιδιά, θα πάμε και παρακάτω. Πώς ξεκίνησε η όλη ιστορία? Εντελώς αψυχολόγητα και χωρίς να έχω καμία επαφή με το μη κυβερνητικό τομέα, έχοντας όμως ένα όραμα σαν άνθρωπος, ότι τελικά θα ήθελα στη ζωή μου να μου ανήκουν όλα όσα δεν έχω ζήσει. Επομένως, θα ήθελα να φεύγω από τα αυτονόητα. Και έχοντας ήδη πάρει την άδεια της απόλυσής μου όταν ήμουνα στο ναυτικό, περπατούσα αμέριμνο στη Βασιλής Σοφίας. Έξω από το Ινστιτούτο Παστέρ, είδα μία ανακοίνωση των γιατρών χωρίς σύνορα ότι έκαναν ομιλία για την προσέλκυση εθελοντών. Κάπως έτσι, και χωρίς να το πολυσκεφτώ, από την επόμενη μέρα κιόλας ήμουνα στους γιατρούς χωρίς σύνορα. Στους γιατρούς χωρίς σύνορα, όπου ανακάλυψα το πεδίο, ανακάλυψα τον άνθρωπο, ανακάλυψα ιδέες και θέσεις, όπου ποτέ δεν είχα διανοηθεί, μέσα από το επιστημονικό μου αντικείμενο, ότι θα μπορούσα πραγματικά να συμμετέχω και να συμμετέχω ενεργά σε μία δράση η οποία, κάθε φορά που έμπαινα πιο βαθιά, όλο και με αφορούσε περισσότερο. Στους γιατρούς χωρίς σύνορα, όπως ανακοίνωσαν και πριν, είχα τη δυνατότητα να έρθω σε επαφή με πληθυσμούς οι οποίοι πραγματικά βρίσκονταν σε κίνδυνο. Με πληθυσμούς οι οποίοι βρίσκονταν στο έλεος και στο χείλος της καταστροφής. Ήρθα σε επαφή με επίγουσες παρεμβάσεις, με πλημμύρες στη Μοζαμβίκη, με χολέρα στη Ρουάντα. Αντιμετώπισα ασθένειες που είναι ξεχασμένες από τον ευρύ κόσμο, όπως έλκος του Μπουρουλή στην Αχτή Ελεφαντοστού ή ασθένεια Σάγκα στη Λατινική Αμερική. Όλη αυτή η δράση σιγά σιγά γιγάντωνε. Και γιγάντωνε και ένα όραμα και μία ιδέα. Έτσι, έχοντας ήδη στο ενεργητικό μου όλες αυτές τις επίγουσες παρεμβάσεις και φτάνοντας στο Αφγανιστάν, σε ένα οριακό σημείο όπου είδα πραγματικά οι μεγάλες ιδέες να φτάνουν στα όρια τους, όπου είδα να δίνουν εγκρίσεις, πολιτικοί, που μέχρι πρότινος βρίσκονταν στο ανθρωπιστικό πεδίο για τους βομβαρδισμούς στο Αφγανιστάν. Σας θυμίζω ότι τότε ο Υπουργός Εξωτερικών στη Γαλλία, που είπε ναι στους βομβαρδισμούς του Αφγανιστάν, ήταν ο Μπερνάρντ Κουσνέρ, ένας από τους ιδρυτές των Γιατρών Χωρίς Σύνορα. Έφτασα σε ένα σημείο όπου συνειδητοποίησα ότι πραγματικά ένας κύκλος πρέπει να κλείσει. Και έτσι εγένετο πράξης. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, δημιουργήθηκε ένα όραμα και μία ιδέα για πληθυσμούς οι οποίοι βρίσκονται σε κίνδυνο, αλλά ζουν στις μεγαλοπόλεις ενός ευνομούμενου ευρωπαϊκού κράτους, όπως είναι η Ελλάδα. Οι προκλήσεις ήταν πολλές. Οι πληθυσμοί οι οποίοι ξεφεύγουν από τα δίκτυα της κοινωνικής προστασίας, πολύ περισσότεροι. Μετανάστες χωρίς χαρτιά, θύματα διεθνικής σωματεμπορίας, ασυνόδευτα ανήλικα, παιδιά του δρόμου, φυλακισμένοι, αποφυλακισμένοι, οροθετικοί HIV, άτομα τα οποία πάσχουν από λοιμώδη νοσήματα, πληθυσμοί που πραγματικά σε μία ευνομούμενη κοινωνία και σε ένα κράτος υγείας και βρόνειας θα έπρεπε να έχουν μία κάλυψη. Αυτό το όραμα και αυτή η ιδέα πραγματώθηκε μέσα από την πράξη. Βρήκα και άλλους συνένοχους. Και είπαμε ότι εκεί που οι άλλοι σηκώνουν τα χέρια ψηλά, εμείς θα σηκώνουμε τα μανίκια και θα ξεκινάμε δουλειά. Και κάπως έτσι, με τεχνοκρατική όμως πάντοτε αντίληψη, με μετρήσιμα αποτελέσματα, μπήκαμε σε μια διαδικασία να αντιμετωπίσουμε όλους αυτούς τους πληθυσμούς. Βέβαια, η καθημερινή μας ενασχόληση με τον άνθρωπο μας έδινε μεγαλύτερη όθηση. Κατηφορίζοντας, παραδείγματος χάρη, σε έναν δρόμο της Αθήνας, είδα ένα παιδί το οποίο κοιμόταν μέσα σε ένα χαρτόκουτο. Το χαρτόκουτο, και αυτό ήταν το τραγελαφικό, έγραφε «Λάκτα, το πιο γλυκό κομμάτι της ζωής σου». Ήταν ένα παιδί το οποίο ήταν άστεγο. Ένα παιδί όπου η κοινωνία του είχε φερθεί με το πιο σκληρό νόμισμα. Γι' αυτό το παιδί έβαλε ένα στοίχημα. Ήταν ένα συνόδευτο ανήλικο. Και έτσι, αυτό το οποίο κάναμε ήταν να ανοίξουμε ένα κέντρο υποδοχής ασυνοδεύτων ανηλίκων. 5.000 αγόρια περνάνε από την Ελλάδα, τα οποία
προορίζονται για διεθνική σωματιμπορία, για σεξουαλική εκμετάλλευση, για δουλεμπόριο και για εμπόριο οργάνων στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Για αυτά τα παιδιά βάλαμε ένα μεγάλο στοίχημα και σιγά σιγά το κερδίζουμε. Τι είναι ο εθελοντισμός? Ο εθελοντισμός για μένα είναι μια ταινία έκπληξη. Δεν έχω διαβάσει ούτε το σενάριο, δεν ξέρω ποιος το έχει σκηνοθετήσει, δεν ξέρω ποια είναι η πλοκή του έργου. Αυτό που επιλέγω είναι να μπω, να το παρακολουθήσω. Και τελικά η γεύση που θα μου αφήσει στο τέλος, πικρή, γλυκιά, μια γεύση ευτυχίας, αυτή τη γεύση θα την έχω ήδη κατακτήσει και θα είναι δική μου. Θα είναι ο ίδιος μου εαυτός. Στην πράξη είμαστε στο εμείς. Γενικότερα πιστεύουμε ότι μόνο μέσα από συνέργειες, μέσα από σύμπραξη και μέσα από συνενοχή μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα καλύτερα. Μάλιστα, ένα μότο ζωής το οποίο έχουμε στην πράξη είναι ότι στην κοσμική μοναξιά μας πρέπει να είμαστε πάρα πολύ κοντά ο ένας τον άλλον. Και αν μερικές φορές η επαφή αυτή μας πληγώνει, η ζεστασιά της στο τέλος μας αποζημιώνει. Η πράξη δεν είναι ένα απλό λόγο, γιατί αυτό θα μπορούσε να ήταν ένα απλό τατού. Δεν είναι one-man show. Η πράξη είμαστε όλοι εμείς. Είμαστε όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά έχουμε στοιχηματίσει σε μία ανθρώπινη περιπέτεια. Σε μία περιπέτεια που εμείς λέμε πράξη ζωής. Πράξη ζωής για τους συνανθρώπους μας. Και γι' αυτό εξάλλου η καθημερινή μας εμπλοκή έχει να κάνει με μαθηματικές πράξεις. Προσθέτουμε την εμπειρία μας. Προσπαθούμε να αφαιρέσουμε την προκατάληψη. Διαιρούμε τα προβλήματα του κόσμου. Και προπλασιάζουμε τη συμβολή των εθελοντών και των συνδρομητών μας. Αυτό μας κάνει ικανούς να μπορέσουμε να στεκόμαστε μπροστά στον οποιοδήποτε και να του λέμε πραγματικά χωρίς άγχος ότι ζητάμε τη βοήθειά του. Και μάλιστα, τις περισσότερες φορές λέμε και το πιστεύουμε, όταν σας ζητάμε βοήθεια, μη μας στέλνετε στο διάολο. Τις περισσότερες φορές εκεί είμαστε και με αυτόν τα βάζουμε. Σας ευχαριστώ.